Πέρασα δύσκολες στιγμές τελευταία. Όμως εσείς μου ξαναδώσατε την ελπίδα. Τώρα ξέρω πως θέλω να την πούμε. Ελπίδα. Τέλειο όνομα. Ελπίδα. Νόμιζα ότι προσπαθούσα να είμαι δυνατός, αλλά απλώς απέφευγα τα συναισθήματά μου. Βλέποντας αυτή την οικογένεια, τόσο ευτυχισμένη και αγαπημένη, θυμήθηκα πώς νιώθω για τον Άπα και πώς νιώθω για σένα. Στο λόγο μου, θα βρω τον Άπα όσο πιο γρήγορα μπορώ, όμως πρέπει να το κάνω αυτό. Τα λέμε στη μεγάλη πόλη. Πες γεια στο Χνουδωτό και από μένα. Θα τον βρεις, Σανγκ. Το ξέρω. Ευχαριστώ, Ταμάρα. Έτοιμος, Μόμο?